Δεν περίμενα ότι τα πιο απογοητευτικά μου συναισθήματα θα τα ζούσα την τελευταία μέρα που είμαι πρόεδρος στην ΑΕΚ και είναι η τελευταία μέρα σήμερα. Δεν θέλω να είμαι πρόεδρος στην ομάδα και έχει να κάνει με την συμπεριφορά του κόσμου μας. Πάντα σας έλεγα και το ξαναλέω ότι ένας από τους στόχους ήταν να προσπαθήσω να αλλάξω το πώς βλέπουμε το ποδόσφαιρο και λίγο την οτροπία του κόσμου μας, αλλά μάλλον δεν τα κατάφερα. Οπότε αυτό ας μην ληφθεί ως κάρφη για τον κόσμο. Το λάθος νομίζω ότι είναι 100% δικό μου, αλλά δεν μπορώ να είμαι πρόεδρος σε μια ομάδα στην οποία θα βάζει γκολ η ομάδα μας και ο κόσμος θα γιουχάρει. Θα μπαίνει αλλαγή ένας παίκτης μας και ο κόσμος θα γιουχάρει. Δεν μπορώ να μείνω ούτε λεπτό παραπάνω. Όσο τραγική ήταν η εμφάνιση τη δεύτερη μήχρονου στο Θρασίβουλο, τόσο συγκλονιστική κατά τη γνώμη μου ήταν η εμφάνισή μας στο δεύτερο μήχρονο, συγκλονιστική όχι από την απόδοση, αλλά για άλλη μια φορά είχαμε ευκαιρίες και στην πρώτη φορά επί της ουσίας που πέρασε στο κέντρο ο Αστέρας Τρίπολης έβαλε γκολ. Μετά μείναμε και με 10 παίκτες, παρ' όλα αυτά γυρίσαμε το παιχνίδι. Χειροκρότημα ήθελε αυτή η ομάδα και όχι γιουχαρίσματα. Χειροκρότημα θέλει και από εδώ και πέρα και να την πιστεύουμε και τουλάχιστον αν ακόμα μπορώ και επηρεάζω κάποιο κόσμο, θα πρέπει να είναι δίπλα στην ομάδα και τουλάχιστον η δικιά μου τοποθέτηση όσον αφορά το πώς συμπεριφερόμαστε στην ομάδα έχει να κάνει με το ότι 90 λεπτά βοηθάμε την ομάδα μας να κερδίσει και μετά τα 90 λεπτά αν είμαστε απογοητευμένοι, αν δεν μας αρέσει η απόδοση μπορούμε και να γιουχάρουμε, διότι κατά κάποιο τρόπο μπορούμε να δείξουμε την απογοήτευσή μας με το να γιουχάρεις. Άρα για μένα το να γιουχάρουμε μετά το 90 είναι κάτι δεκτό και θα πρέπει να το κάνει ο κόσμος αν δεν αισθάνεται καλά, αλλά εν ώρα παιχνιδιού θεωρώ ότι είναι σκάβουμε το λάκκο μόνοι μας, όπως πολλά χρόνια τώρα στην ΑΕΚ και τα προβλήματα είναι εσωτερικά περισσότερο παρά από άλλους εχθρούς. Μέσα στη βδομάδα θα πρέπει να συγκαλέσουμε το Διοικητικό Συμβούλιο για να με αντικαταστήσει κάποιος. Αυτά από μένα. Δεν κάτι γνώμη σας και ο κόσμος δηλαδή. Αυτό εγώ που δεν μπόρεσα να έχει η ομάδα μας ένα καλύτερο κοινό. Την ώρα τώρα να πήρατε την απόφαση ότι θα παραιτηθείτε, το σκεφτήκατε στο τέλος όση ώρα πέρασε ή όχι? Δεν παίρνω αποφάσεις οποίες θα μετανιώσω την επόμενη μέρα όσον αφορά την ΑΕΚ, διότι πάνω απ' όλα σκέφτομαι το καλό της ομάδας μας. Θεωρώ ότι ένα μεγάλο ποσοστό του κόσμου ο οποίος έχει κακή συμπεριφορά με την ΑΕΚ και έχει να κάνει με το πρόσωπό μου. Είμαι κάπως σαν εχθρός μαζί τους. Οπότε ίσως αυτό το πράγμα να λειτουργήσει και θετικά. Είναι τόσο σημαντική αυτή η μερίδα, τόσο ώστε να απομακρύνεται ένας πρόεδρος μεσούσης περίοδο. Εμείς ξέρουμε ότι μέσα στην περίοδο, μεσούσης περίοδο δεν θέλει να αλλάζετε τίποτα. Θα κάνει καλό στην ομάδα μας. Όπως έκανε καλό, κάτι. Και η περσινή αλλαγή προπονητή, πράγμα το οποίο όπως ξέρετε είναι κόντρα στη φιλοσοφία μας. Αλλά θα κάνει καλό. Σήμερα είχαμε όσο κόσμο είχαμε, αλλά η μισή, τουλάχιστον η μισή οπαδοί μας ήταν έτσι. Δεν έχω ξαναδεί να βάζουμε γκολ και να γιουχάρουμε. Δηλαδή ήταν για μένα σοκαριστικό. Το σύνθημα που προέτρεπε τους παίκτες μας να βγάλουν τις φανέλες, ας το ξανασκεφτούν οι οπαδοί μας αυτοί που το τραγουδούσαν και ας σκεφτούν μήπως θα έπρεπε να βγάλουν πρώτα αυτοί το κασκόλ που φοράνε και μετά οι παίκτες που θα βγάλουν τη φανέλα. Η επόμενη μέρα φαντάζομαι ότι θα τη μάθετε και μέσα στην εβδομάδα θα υπάρξουν. Δηλαδή μετά από τα χρόνια που μείνατε στην ομάδα, πιστεύετε ότι είναι τελικά θα πικρή γεύση ή όχι? Πιστεύετε ότι είναι σε μια αναδική πορεία γενικότερα και δεν μιλάω φυσικά για απόδοση μες στο γήπεδο. Το προπονητικό μας κέντρο προχωράει, για το γήπεδο θα έχει και σύντομα νέα. Δηλαδή γίνεται δουλειά στην ομάδα, έχει φτάσει σε ένα επίπεδο πλέον καλό. Όλα από εδώ και πέρα είναι προς βελτίωση, δηλαδή είναι σαν αναδική πορεία ομάδα σε όλα τα επίπεδα, οπότε δεν έχω κάποια τύψη ότι ήρθα σε άσχημες στιγμές και θα φύγω σε άσχημες. Όχι, αυτό με τίποτα. Η ομάδα βρίσκεται σε αναδική πορεία. Εντάξει, δεν το ονειρευόμουν βέβαια και να φύγω έτσι, αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το ότι αν πιστέψει ο κόσμος σε αυτή την ομάδα και σε αυτόν τον προπονητή, θα πανηγυρίσει. Τότε και την ημερών σας η ΑΕΚ δεν κατέκτησε τίτλο, πώς το σχολιάζω? Δεν θέλω να το σχολιάσω.
Πιστεύετε ότι φέτος μπορεί να τα καταφέρει? Εννοείται. Και καλύτερο προπονητή έχει και κατά τη γνώμη μου τους καλύτερους παίκτες εδώ και πολλά χρόνια. Άσχετα αν, όχι εσείς αλλά εφημερίδες, μετά από κάθε αποτέλεσμα τους βγάζουν άχρηστους, αλλά θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο ψύχρεμοι και να κρίνουμε τα πράγματα σύμφωνα με την αξία. Κακή απόδοση μπορεί να έχουμε, πολλοί από αυτούς, αλλά κακοί παίκτες δεν είναι σίγουρα. Είπατε ότι δεν έχετε τύψεις, κυρία. Θα μου περάσει. Το προπονητή μιλήσατε κύριε Νικολάη, δεν Μίλησα πριν λίγο με τον προπονητή, θα μιλήσω και μετά. Ο μόνος λόγος που έμενα αυτές τις εβδομάδες ήταν ο προπονητής και οι ποδοσφαιριστές τους οποίους αγαπά πολύ. Αλλά νομίζω ότι ακόμα και για αυτούς θα είναι πιο εύκολη η συνέχεια από εδώ και πέρα. Τουλάχιστον να συσπηρωθούμε όλοι αυτοί που πήγαμε την εβδομάδα στην ομάδα μας και δεν θα υπάρχει κανείς εχθρός. Βάσει το φινάλε το σημερινό το δικό σας μετανιώνετε μετά από 20 χρόνια που σταμάτησατε νωρίς, γιατί κάποια άλλα χρόνια ποδοσφαιρική διάσταση. Δεν έχουμε μετανιώσει και δεν το λέω εγωιστικά αυτό. Δεν έχουμε μετανιώσει για τίποτα το οποίο έχω πάρει απόφαση από τα 20 μου και μετά. Δεν είναι εγωιστικό, ειλικρινά. Και φυσικά δεν μετανιώνω γι' αυτό, γιατί τουλάχιστον εγώ αισθάνομαι καλά το ότι κακό δεν έκανα στην ομάδα μου, κάτι καλό θα έκανα. Κάτι, έστω και λίγο. Η Λίμνη τελικά έχει μεγαλώσει μετά από τόσα χρόνια. Έχει μεγαλώσει νομίζω. Γνώμη μου. Ευχαριστώ πολύ.